κάθετες και σκληρές γραμμές. Οι κάθετες και σκληρές γραμμές είναι αυτές που δείχνουν επιθετικότητα και εγωκεντρισμό. Προφανώς κάτι συμβαίνει στην οικογένεια. Θα μπορούσε να είναι παιδί μας σε δυσκολίες, διότι φαίνεται ότι για 5 ετών πάλι αυτό το σχέδιο δεν είναι επαρκές. Πάλι υπάρχουν κάποια γνωστικά ελλείμματα που μπορούν να βρεθούν. Οπότε ναι, θέλω και αυτό. Υπάρχουν κάποια κριτήρια που μας δείχνουν ότι η επιθετικότητα είναι παθολογική και είναι ανησυχητική. Το κριτήριο το πρώτο είναι η διάρκεια. Για πόσο καιρό το παιδί δείχνει αυτή την επιθετική, βίαιη, λεκτική, σωματική συμπεριφορά. Είναι για μήνες, είναι για χρόνια, αν ναι, πρέπει να απευθυνθούμε σε κάποιον ειδικό. Το δεύτερο κριτήριο είναι η τυραννική συμπεριφορά απέναντι στα ζώα. Είναι πολύ ωραία σχόλια και στο Twitter. Μας λέει και μια φίλη ότι η γη μου είναι, λέει, 9 και 11. Αυτό το καλοκαίρι ήταν δραματικό. Μαλώνουν συνέχεια. Πέφτει πολύ ξύλο από τον έναν στον άλλον. Τι να κάνω. Αρχικά είπαμε. Μιλάμε για την παιδική επιθετικότητα σε περίπτωση που συντονιστήκατε τώρα και προσεγγίζουμε αυτό το θέμα. Αρχικά είπαμε, χωρίζουμε τα δύο παιδιά, δίνουμε χώρο διαφορετικό στο καθένα και χρόνο να σκεφτεί και κατόπιν τα καλούμε για να συζητήσουμε και να επικοινωνήσουμε τα συναισθήματά μας. Χωρίς επικριτική στάση από τη μεριά του γονέα, έτσι. Άρα, ρωτάμε το ένα παιδί, τι ένιωσες και ήθελες να χτυπήσεις τον αδελφό σου, τι έγινε. Από την άλλη, ρωτάμε, εσύ πώς ένιωσες που σε χτύπησε ο αδελφός σου. Όταν ένα παιδί στην ηλικία των 5-6 σου πει δεν ξέρω τι νιώθω, απλά εκείνη την ώρα δεν μπορώ να συγκρατηθώ. Πώς το αντιμετωπίζεις? Υπάρχει μια τεχνική πάνω σε αυτό, η οποία είναι η τεχνική της αποτάφτισης που χρησιμοποιούμε εμείς. Δηλαδή, δεν λέμε ότι γιατί τον χτύπησες, ίσως αυτό ξεμπλοκάρει το παιδί πάνω σε αυτό που λες. Λέμε γιατί το χέρι σου τον χτύπησε, γιατί το πόδι σου τον γλώτσισε. Δεν ταυτοποιείς δηλαδή. Μπράβο, έτσι. Ναι, δηλαδή προσπαθείς να τον αποστασιοποιήσεις ότι εσύ είσαι το κακό παιδί που χτυπάει και είναι το χέρι, ας πούμε, το οποίο. Που έφυγε, ας πούμε, από τη θέση. Το σημαντικότερο εργαλείο γλωσσικής, γνωστικής και ψυχοσυναισθηματικής ανάπτυξης που έχουμε στα χέρια μας. Είναι ένα πολύ απλό εργαλείο στο οποίο έχουμε πρόσβαση πολύ ελεύθερα, πολύ άνετα και πρέπει να το αξιοποιούμε σωστά. Καταρχάς, όταν λέμε ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη, η οποία συντελείται μέσω της ανάγνωσης ενός παραμυθιού, τι ακριβώς εννοούμε? Ότι ένα παιδί, διαβάζοντας ένα παραμύθι, ουσιαστικά τι κάνει? Μπαίνει σε ένα περιβάλλον πειραματισμού γύρω από τις διαπροσωπικές σχέσεις. Δηλαδή, τι συμβαίνει στο παραμύθι, τι λέει το σενάριο, ας πούμε, τι συμβαίνει με τους ήρωες. Κάτι τέτοιο συμβαίνει στην οικογένειά μου, συμβαίνει στο σχολείο μου, συμβαίνει στο ευρύτερο κοινωνικό πλαίσιο. Πειραματίζουμε λοιπόν τι γίνεται μεταξύ των γίνεται. Οι κακοί ήρωες των παραμυθιών εξυπηρετούν ένα πολύ σημαντικό ρόλο, ο οποίος εκτονώνουν το θυμό των παιδιών. Για σκεφτείτε λοιπόν, όταν βλέπουμε ένα θυμωμένο παιδί, ποια είναι η πρώτη πράξη που κάνουμε? Πάμε πυροσβεστικά αυτό το πράγμα να το σταματήσουμε, να το απαγορεύσουμε. Δεν είναι έτσι όμως σωστά τα πράγματα. Ουσιαστικά είναι μια διαταραχή η οποία υπάρχει στα παιδιά που έχουν δυσκολίες στην ανάγνωση, γραφή και ορθογραφία. Στην προσχολική ηλικία οι ενδείξεις είναι: το παιδί δυσκολεύεται στον προσανατολισμό του χώρου, δηλαδή δυσκολεύομαι με το δεξί-αριστερό, μπροστά-πίσω. Δυσκολεύεται το παιδί στον προσανατολισμό του χρόνου, δηλαδή σήμερα, αύριο, χθες. Μπερδεύεται με αυτές τις έννοιες. Επιπλέον, μπορεί το παιδί να ξεχνάει τα πράγματά του, να ξεχνάει τι του λέμε, τις προφορικές εντολές με τη σειρά που του δίνουμε, να ξεχνάει τραγουδάκια ακόμα. Επίσης, δυσκολεύεται στο συντονισμό των λεπτών και αδρών κινήσεων. Δηλαδή, δεν μπορεί εύκολα να πατήσει στο ένα πόδι, το λεγόμενο κουτσό, και να πηδήξει στο ένα του πόδι, ή ας πούμε, μπορεί να δυσκολεύεται να πιάσει το ψαλίδι. Είναι αυτοί που έχουν καταφέρει να κάνουν την υπέρβαση. Έτσι. Η υπέρβαση του εγωισμού μας, αν το θέλετε έτσι, γιατί γεννιόμαστε και μεγαλώνουμε και θέλουμε και εμείς να αποκτήσουμε τα δικά μας παιδιά, λέμε. Τα δικά μας βιολογικά παιδιά. Όταν όμως φύγεις από αυτή τη διάσταση, είτε έχεις αποκτήσει το δικό σου, είτε όχι βιολογικό παιδί, και πεις ότι θέλω να μεγαλώσω ένα παιδί, άσχετα αν είναι δικό μου ή όχι, αυτή είναι μεγάλη υπέρβαση. Και αυτό είναι μεγάλη χαρά για ένα παιδί που θα μπει σε μια τέτοια. Να δούμε στα εμβόλια της επιστήμης της ψυχολογίας σε σχέση με το παραμύθι. Το παραμύθι τι αποτελεί? Αποτελεί το όχημα, το μέσο, για να μπορέσουμε να μπούμε διακριτικά στο υποσχόμενο. Η κακή συμπεριφορά είναι απαγορευμένη από την κοινωνία. Οπότε, για αυτό το λόγο το παιδί μπορεί να αποθήσει αυτή την εκδήλωση της συμπεριφοράς του. Μέσω του παραμυθιού όμως, μπορεί να ταυτιστεί με αυτή και να προβάλλει σε αυτόν τον ήρωα τα δικά του συναισθήματα.